Ντομίνγκες. Μανολάς. Έγινε η κόντρα εκεί και ο Παναθηναϊκός βγάζει κόντρα επίθεση με τον Μπέργκ. Έχει κάνει κίνηση και ο Ατζαγκούν. Ο Μαρκάνο κοντά στον Μπέργκ. Ο Μπράνιτς κάνει το σουτ στα δίχτυα. 0-1 ο Παναθηναϊκός στο 45 με τον Μπράνιτς. Σε κόντρα επίθεση από το λάθος του Ολυμπιακού στη μεσαία γραμμή, ο Παναθηναϊκός βγαίνει σε αντεπίθεση και σκοράρει. Εδώ η κίνηση του Μπέργκ. Ανέβηκε ο Ατζαγκούν. Ο Μπράνιτς ήταν μόνος του. Σημάδεψε τη γωνία. Έκτη assist του Μπέργκ στο πρωτάθλημα. Σκόραρε ο Μπράνιτς για το 1-0 του Παναθηναϊκού. Ο Λέβας. Θέλησε να συνεργαστεί με τον Φουστέρ. Από την απομάκρυνση της μπάλας θέλει να υποφεληθεί ο Μπέργκ που έφτασε πρώτος και πήρε από τον Παπαδόπουλο. 0-2. Γκολ ο Μπέργκ. Ο Παναθηναϊκός πάλι σε κόντρα επίθεση με μεγάλη μεταβίβαση. Ο Μπέργκ στην πρώτη περίπτωση έδωσε την assist. Τώρα βγήκε πρώτος στην μπάλα. Πρόλαβε τον Αβραάμ Παπαδόπουλο και πέτυχε το 2-0 για τον Παναθηναϊκό στο 67. Ξανά η φάση του 2-0. Με τον Μπέργκ να φτάνει πρώτος στην μπάλα. Πρόλαβε τον Αβραάμ Παπαδόπουλο. Είδε τη γωνία του Ρομπέρτο. Και σκοράρει. Ο Καρέλης εκτέλεσε η μπάλα στα δίχτυα. Ο Αμπέντ 3-0 στο 89. Στο 89. Ευνηδιάζεται ο Ρομπέρτο και ο Αμπέντ με φάουλ σφραγίζει εντυπωσιακή εκτός έδρας νίκη του Παναθηναϊκού.